Καλησπέρα Motobuddies. Αυτό εδώ πέρα είναι το KTM 390 του 16. Ας το πάμε λοιπόν μια βόλτα και θα σας πω σιγά σιγά την ιστορία της ζωής μου. Πλάκα. Βασικά πώς μπήκαμε στο game. Ξεκινήσουμε σιγά σιγά τη βόλτα μας. Καλησπέρα παιδιά, είναι η Maclevin. Σας έκανα μια ερώτηση στο Instagram άμα θέλετε να σας κάνω ένα mini motovlog και οι περισσότεροι απαντήσατε πως ναι θέλετε, οπότε σιγά να σας χαλάσω χαρτίρι. Here you go, this is it, first motovlog. Δούμε για ποια πράγματα θα σας μιλήσω και λέω έτσι πως γνωριζόμαστε και είναι και πρώτο motovlog να σας πω λίγα πράγματα για μένα, να μου μάθετε και εσείς λίγο καλύτερα. Είμαστε πρώτον στην Ιερισσό. Πάμε προς Ουρανούπολη. Πάντα είχα μια μικρή κρυφή αγάπη για τα motorcycles. Αλλά παιδιά δεν είχα να οδηγάω ούτε καν ποδήλατο. Δεν είχα ιδέα ούτε πατίνι. Δεν μ' άφηνε η μητέρα μου επειδή η γιαγιά μου είχε ένα ατύχημα τέλος πάντων. Είχε καρφωθεί σε ένα φορτηγό, κάτι τέτοιο, δεν θυμάμαι. Από το φόβο της και τα λοιπά και τα λοιπά δίστασε να με μάθει και έτσι έμεινα. Να έγινα 19 χρονών. Και γνώρισα το αγόρι μου που το λένε Βλαδίμηρο, Βλαδιμίρ Γιώκο στο Instagram μου και ένα follow, έχει πάρα πολύ ωραίο υλικό. Γενικά το έχει πάρα πολύ με τις μηχανές, του αρέσουνε και λέω φίλες θέλεις να μάθεις να οδηγάω ποδήλατο. Yeah, sure, so κάπως έτσι ξεκινήσαμε. Στην αρχή μου είχε δώσει ένα κανονικό ποδήλατο, δεν το είχα παιδιά, όταν σας λέω ξεφτύλα, πολύ ξεφτύλα. Ήθελα να μαθαίνω λίγο την ψυχολογία, λίγο το πώς μπορούν να ισορροπήσουν μέσα σε δύο ρόδες, κάτι που ήταν παντελώς άγνωστο για μένα. Ξεκίνησα τέλος πάντων και μου άρεσε πάρα πολύ παιδιά. Όταν σας λέω ότι το ερωτεύτηκα. Μετά από περίπου 2 εβδομάδες πήραμε ένα dirt bike. Όποιος το έχει δει στο Instagram και δεν το έχει δει, το έχω στα highlights μου. Άρχισα να μαθαίνω να οδηγάω πάνω σε αυτό. Δεν το προτείνω για δρόμο. Το έπαιρνα στην άσφαλτο επειδή δεν είχα άλλη επιλογή. Πήγαινα λες και οδηγούσα τρακτέρ. Περίπου στο πρώτο μήνα όταν του πήρα λίγο τον αέρα, τα πήρα και πάνω μου δυστυχώς και αγάπησα πάρα πολύ τον γκάζι. Κάτι το οποίο δεν πρέπει να το κάνεις. Και έφαγα 2-3 φέτες πολύ καλές σε κάτι στροφές που δεν έβλεπα τι μου γίνεται και πήγαινα εγώ. Αν επίσης δεν είχα και κοντεράκι, οπότε έπρεπε να αναπτύξω την αίσθηση ταχύτητας, να ξέρω με πόσο πάω. Κάπως έτσι, πέφτοντας, ανέπτυξα και αυτή τη δεξιότητα. Αρχίσαμε κάπως έτσι, τα καλοκαίρια είχα το dirt bike. Μετά επειδή ήθελα να εξασκηθώ στο δρόμο επάνω, Motobuddies, hey! Δεν ήθελα να πάω στη Θεσσαλονίκη και να σκοτωθώ που λέει ο λόγος. Οπότε λέω θα πάρω ένα ποδήλατο, πήρα ένα mountain bike και κάπως έτσι έκανα τις δουλειές μου στη Θεσσαλονίκη. Έμαθα να τους προσέχω, να μετριάζω τη ταχύτητά μου, οπότε με παίρνει να προσπερνάω και ας πίνουμε με ποδήλατο και πήγαινα με 20. Όμως ήταν ένα πράξη για μένα. Αυτό το καλοκαίρι είπαμε να κάνουμε ένα level up και αποφάσισα να μάθω να κάνω κόντρες. Τι ωραίο. Πολλές φορές το έχασα και έφυγα από την άλλη. Αλλά ξέρετε, άμα δεν πέσεις δεν θα μάθεις. Πάντα βεβαίως φορώντας προστατευτικά, κράνος και το κατάλληλο εξοπλισμό. Μας αυτά έμαθα να κάνω donuts. Αυτό ξέρετε είναι τα κυκλάκια που κάνεις, πλαγιάζεις το μηχανάκι, τραβάς full γκάζι, το πλαγιάζεις και κάνει κυκλάκια στο χωματόδρομο. Και μετά από αυτό είπαμε, τι θα κάνουμε, να μάθουμε σούζα. Προσπάθησα να κάνουμε το ποδήλατο σούζα. Λίγο fail, δεν το κατάφερα πολύ καλά γιατί δεν ήθελα. Έχω δει πάρα πολύ γκορ πεσήματα και δεν ήθελα να σπάσω κάτι, κανένα σπόνδυλο, επειδή παιδιά δεν παίζουμε με αυτά. Φτιάξαμε με τον Βλαδίμηρο ένα wheel machine, το ονομάσαμε εμείς, το οποίο σε βοηθάει, είναι κάτι σαν, έχει βοηθητικές ρόδες έτσι όπως βάζουν στα παιδιά στα μικρά ποδήλατα και έχει από μπροστά έναν μάντα το οποίο οι περισσότεροι το βάζουν στο σασί από πάνω να κρατιέται, εμείς το βάλαμε στο ποδόφρενο για να μάθω και εγώ λίγο την αίσθηση του φρένου. Κάναμε τα practice μας, έκανε και ο Βλαδίμηρος σούζα, αλλά αυτός όρθιος με ένα χέρι και τέτοια πράγματα για να τα κάνει με περισσότερη ευκολία. Εγώ μάθανα τα basic μου με το dirt bike, με πρώτη, έμαθα λίγο και από αυτό. Τώρα πολλοί από εσάς μου λέτε πάτε πότε θα δούμε τον Duke σε μία ρόδα και τέτοια. Παιδιά, να το μάθω λίγο πολύ το μηχανάκι, επειδή όπως σας είπα το έχω, τώρα είναι τρίτη εβδομάδα
να το μάθω λίγο παραπάνω πώς λειτουργεί, την ψυχολογία του, πώς κινείται. Παιδιά, δεν θέλω να το σπάσω, το αγάπησα πάρα πολύ αυτό το μηχανάκι, το θέλω, δεν θα από 2 χρόνια καθόμουν τον γυρευόμουν. Οπότε εντάξει, η δικαιολογία μου στο ότι δεν θέλω να το ανεβάσω ακόμη σε μία ρόδα. Αλλά παιδιά, εντάξει, κάναμε κάτι, κάναμε ένα mini burnout. Να σας δείξω λίγο καλύτερα το μηχανάκι. Μηχανή, θα σας πάω με 390. Είναι όλα μαμίσια πάνω του, εκτός από το γυαλοβάμβακα και μερικά αυτοκολλητάκια που έχω βγάλει. Επίσης και την εξάτμιση. Τελικά το βάλαμε. Πιστεύω ότι για beginners σαν εμένα, την πρώτη μηχανή δρόμου είναι ό,τι πρέπει, είναι ό,τι καλύτερο. So guys, γυρνάμε από Ουρανούπολη. Σας είπα λίγο πολύ την ιστορία μου. Θα ήθελα να μου πείτε και εσείς λίγα πράγματα για εσάς κάτω στα comments. Και θα σας μάθω πώς να κάνετε drift. Δηλαδή μαζί μου θα μάθετε και εσείς πώς να κάνετε drift. Άμα θέλετε βασικά πείτε μου στα comments, δηλαδή ναι κάντε το. Άμα μου πείτε όχι θα το κάνω χωρίς εσάς. Βλάκα κάνω. Τέλος πάντων. Μεταξύ έχω βάλει σιγαστήρα στην εξάτμιση. Και παιδιά ακούγεται τόσο λεπτά, δηλαδή δεν ακούγεται ότι έχει δύναμη το μηχανάκι αυτό το βζουμ. Ακούγεται πάρα πολύ τσι. Anyways, έχουν περάσει 2 χρόνια, ξεκίνησα στα 19 μου, τώρα είναι 21. Μ' αρέσει πάρα πολύ παιδιά η μηχανή, είναι ένα άλλο feeling. Όσοι οδηγάτε πιστεύω με νιώθετε. Όσοι δεν οδηγάτε, αν μακάρι να σας μεταφέρω το vibe μέσω του βίντεο. Το επόμενο motovlog να σας μιλήσω για το KTM Duke 390 ας πούμε. Να μου πείτε κάτω στα comments, θα προσπαθήσω να το κάνω όσο πιο educational γίνεται για εσάς, όσο πιο ωραίο. Γεια σκορτσάκι. Παίξουμε λίγο εδώ. Δεν μπορώ να σας δείξω και το κοντέρ γιατί έχω την GoPro πάνω. Με πώς θα πηγαίναμε ούτε εγώ βλέπω. Αλλά τέλος πάντων. Γουρούνες, πολύ ωραίες γουρούνες. Θέλω να μου πείτε και λίγο τη δικιά σας ιστορία. Ποιο μηχανάκι ξεκινήσατε σαν και εμένα με dead bike ή πήγατε κατευθείαν στο δρόμο. Τώρα εσύ στρίβεις ή μου λες να σε προσπεράσω? Έτσι το φυσικά να σε προσπεράσω. Νομίζω στρίβεις. Ωραίος. Bye. Να σπιντάρουμε λίγο. Γιατί μας έκοψε τη ταχύτητα ο φίλος μας με τη Toyota. Ο Toyota φίλος μας. Κάντε like. Άμα δεν έχετε κάνει like παιδιά βοηθάει. Κάντε subscribe άμα σας άρεσε το content μου. Άμα δεν σας άρεσε επίσης μπείτε στο κόπο να μου κάνετε ένα comment, να μου πείτε τι να διορθώσω, τι όχι. We are new to this, like πάμε δυναμικά μαζί, παρέα. Φτάσαμε. Εύχομαι να σας άρεσε, εύχομαι να περάσετε καλά μαζί μου και θα το πούμε την επόμενη φορά λογικά. Peace out.